Ευχαριστούμε τον Γιώργο Μανουρά, ο λόγος στη Δέσποινα Κουτσούπα. Ακόμα καλύτερα. Οι βουλευτικές εκλογές έχουν πάντα τους δικούς τους κανόνες και ένας από αυτούς είναι η κοροϊδία των ψηφοφόρων. Νομίζω ότι είναι προφανές ότι οι εκλογές αυτές γίνονται για να κλείσει το ρήγμα που άνοιξε με το 62% όχι του ελληνικού λαού, προσπαθώντας να φτιάξουν μια βουλή που κατά 62, 72, 82% θα είναι μνημονιακή. Γιατί όντως τα 5 κόμματα, ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ, ΑΝΕΛ και Ποτάμι, έχουν ένα και μόνο πρόγραμμα, αυτό που ψηφίστηκε στις 14 Αυγούστου και είναι το Μνημόνιο 3. Το οποίο αναλυτικά λέει μέσα, μέρα-μέρα, μήνα-μήνα, τι ακριβώς θα ψηφιστεί, ποιοι θα είναι οι εφαρμοστικοί νόμοι που θα έρθουν. Με τη διαφορά ότι αυτό το αρνούνται όλοι στην προεκλογική εκστρατεία. Ο Τσίπρας λέει ότι θα μας απεμπλέξει από το μνημόνιο ή ότι θα έχει ένα παράλληλο πρόγραμμα σε ένα παράλληλο σύμπαν. Ο Μημαράκης λέει ότι θα το εφαρμόσει με διαφορετικό τρόπο γιατί δεν ήταν δικό του το μνημόνιο. Το Ποτάμι ούτως ή άλλως θέλει να εξυγχρονίσει την κοινωνία και να τη φέρει στα μέτρα των πομπολέων. Και βέβαια υπάρχει και ο συμπαραστάτης του, η Χρυσή Αυγή, που ακόμη και αν το παίζει για την μνημονιακή, στην πραγματικότητα γνωρίζουμε όλοι ότι κάνει πλάτε σε όλα τα αφεντικά. Με αυτή την έννοια προσπαθούν την επομένη των εκλογών, έχοντας πει ένα σωρό ψέματα, όπως και μέχρι τώρα άλλωστε, να πείσουν ότι το 62% όχι έχει μετατραπεί σε 80% ναι. Νομίζω ότι ξέρουν και αυτοί πολύ καλά και το ξέρουμε κι εμείς ότι το 62% όχι, το ρήγμα που άνοιξε, αυτό το ταξικό όχι, το εργατικό όχι, το όχι με σφιγμένα δόντια και το όχι που ήξερε ότι είχε απέναντί του όλους τους ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα μίντια, τα αφεντικά εδώ μέσα, το παλιό πολιτικό προσωπικό, τους κομματάρχες, όλους απέναντι και παρόλα αυτά είπε όχι. Αυτός ο κόσμος που το είπε, αυτή η βούληση, αυτή η θέληση, όσο και αν η ελπίδα διαψεύστηκε, όσο και αν προσπαθήσουν να το αποδείξουν ότι από εδώ και πέρα προσπαθήσουν να στήσουν ένα σκηνικό για να το αποδείξουν ότι καμία αντίσταση, κανένα όχι δεν έχει πια σημασία, νομίζω ότι δεν είναι εύκολο να κλείσει αυτό το ρήγμα. Και το γνωρίζουμε όλοι αυτό. Σε αυτό το 8μηνο πλουτιστήκαμε με πάρα πολλές εμπειρίες. Καταρχάς μάθαμε κάτι το οποίο, αποδείχτηκε κάτι το οποίο για πολλά χρόνια το λέγαμε, ότι εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης και εντός Ευρωζώνης δεν υπάρχει καμία άλλη δυνατότητα καμίας διαφορετικής πολιτικής. Όχι γιατί υπάρχει κάτι μεταφυσικό στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά για τον απλούστατο λόγο ότι ζούμε σε μια παγκόσμια καπιταλιστική οικονομική κρίση, η έξοδος από την οποία έχει επιλεγεί από το κεφάλαιο και τις αστικές τάξεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης να είναι μια τεράστια φτωχοποίηση των εργαζομένων και του λαού για να μπορέσει να χρηματοδοτηθεί η κερδοφορία των επιχειρήσεων. Νομίζω το παράδειγμα της Ανατολικής Γερμανίας και του πώς μετά την πτώση του τείχους ο πληθυσμός της φτωχοποιήθηκε, στην πραγματικότητα έγινε το τζάμπα εργατικό δυναμικό για την κερδοφορία των επιχειρήσεων της Δυτικής Γερμανίας και ταυτόχρονα η δημόσια περιουσία ξεπουλήθηκε με σκάνδαλα τα οποία ακόμα βγαίνουν στη δημοσιότητα, είναι ακριβώς μια εικόνα από το τι είναι αυτό που έχουν στο νου τους οι Ευρωπαίοι ταγοί για το μέλλον της εργατικής τάξης σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε με μνημόνια, είτε σε χώρες με μνημόνια και δίθεν κρίση χρέους, είτε χωρίς. Μέσα λοιπόν σε αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν υπήρχε καμία δυνατότητα, και το γνωρίζαμε από πριν, για λίγη χαλάρωση του μνημονίου, για λίγο μνημόνιο με λίγο πιο ανθρώπινο πρόσωπο, για ένα μνημόνιο που θα πρέπει με συνέχιση των ιδιωτικοποιήσεων και των πάντων, αλλά τουλάχιστον θα βάζε μερικές ρυθμίσεις για να μην πεθαίνουν οι άνθρωποι στον δρόμο, όπως ήταν οι 47 σελίδες που ετοίμαζε ο Τσίπρας. Νομίζω ότι έγινε εμφανές σε αυτό το 5μηνο της διαπραγμάτευσης με τον Βαρουφάκη να πηγαίνει έρχεται με γραβάτα, χωρίς γραβάτα, με casual, πουκάμισο και τη διαπραγματευτική ομάδα να πηγαίνει έρχεται στις Βρυξέλλες, ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν υπάρχουν κάποιοι εταίροι, κάποιοι άνθρωποι που θα μας ακούσουν, κάποιοι άνθρωποι που θα σεβαστούν τη δημοκρατία. Υπάρχουν συμφέροντα και τα συμφέροντα δεν έχει σημασία αν μιλάς με γραβάτα ή χωρίς. Έχει σημασία εάν μπορείς να πεις ότι δεν με ενδιαφέρει. Ότι δεν με ενδιαφέρουν τα δικά σας συμφέροντα. Γιατί θέλω να εξυπηρετήσω τα συμφέροντα του λαού
Και γι' αυτό το λόγο μπορώ να φύγω από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από την Ευρωζώνη τώρα. Νομίζω ότι αυτό έγινε κοινό κτήμα όχι μόνο στην αριστερά, αλλά και σε όλο το λαό. Το δεύτερο που θα έπρεπε να μας απασχολήσει και έχει γίνει κοινό κτήμα είναι ότι η εύκολη λύση του ΣΥΡΙΖΑ, που από το 2012 στην πραγματικότητα πούλησε αυτή την εύκολη λύση και ήταν πια ότι δεν χρειάζεται να κάνεις πάρα πολλά πράγματα, με μία ψήφο στις εκλογές του Γενάρη, χωρίς να χρειαστεί πολύ να τρέχεις, χωρίς πολλές ρήξεις και ανατροπές, θα έρθουν οι αριστεροί στα Υπουργεία και τα πράγματα θα αλλάξουν. Ακόμα και αν μια κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ ή οποιαδήποτε άλλη είχε τις καλύτερες προθέσεις όντως να το κάνει, που δεν τις είχε και φάνηκε από την πρώτη μέρα με τις τοποθετήσεις του Σπύρου Σαγιά, του Μάρδα, του Πανούση και πολλών άλλων. Μην αρχίσω και το κομμάτι των οργανισμών του δημοσίου, γιατί εκεί έχει πολλά ονόματα πασοκικού κατεστημένου κλπ. Αλλά ακόμα και αν είχαμε μια κυβέρνηση με το καλύτερο δυνατό, που θα ήθελε τα καλύτερα δυνατά πράγματα, το να κερδίσει αυτή τη στιγμή μέσα σε αυτή την οικονομική κρίση, την καπιταλιστική κρίση, οτιδήποτε για τους εργαζόμενους σημαίνει σύγκρουση με τα αφεντικά. Δεν γίνεται με μία ψήφο στην κάλπη και δεν γίνεται επειδή θα έρθουν κάποιοι αριστεροί στα Υπουργεία. Γιατί η ρήξη και η σύγκρουση γίνεται με οργανωμένο λαό και με λαό στο δρόμο. Όπως έδειξε και η εβδομάδα του δημοψηφίσματος, που έδειξε ότι όντως ένας λαός ταλαιπωρημένος, ένας λαός που πέφτουν πάνω του όλοι και τον απειλούν, παρόλα αυτά μπορεί να σηκώσει ανάστημα και μπορεί να πάρει πάνω του ένα δρόμο ρήξης. Το άλλο που θα έπρεπε να ξεμπερδέψουμε με αυτή την ιστορία, διαπαντός νομίζω, είναι ότι πρέπει να ξεμπερδέψουμε με τους ηγέτες στην αριστερά. Και όχι μόνο στην αριστερά, με τους ηγέτες που θα μας σώσουν. Υπήρχε πάρα πολλοί κόσμος, γιατί αυτό το προφίλ είχε φιλοτεχνηθεί πάρα πολύ έντεχνα τα τελευταία 2 χρόνια. Πάρα πολλοί κόσμος που δεν κοίταζε τι γινόταν στο ΣΥΡΙΖΑ, τι γινόταν στην κυβέρνηση, κοίταζε τον ηγέτη Αλέξη Τσίπρα, ένα νέο ηγέτη που αγαπάει τον λαό και ο οποίος, ανεξαρτήτως αν όλοι γύρω-γύρω φλαμπουράρι, Σταθάκης, Δραγασάκης, δεν ξέρω τι, δεν ήταν με το μέρος του, παρόλα αυτά αυτός ο ίδιος δεν θα υπέγραφε ποτέ μνημόνια και δεν θα πρόδιδε ποτέ το λαό. Ήρθε η ώρα να ξεμπερδέψουμε αυτή την αυταπάτη. Δεν υπάρχουν άνθρωποι, ηγέτες, καλοί και κακοί. Υπάρχουν ταξικά συμφέροντα. Και το ερώτημα είναι αν ένα κόμμα ή μια κυβέρνηση εξυπηρετεί τα συμφέροντα της εργαζόμενης πλειοψηφίας, της κοινωνικής πλειοψηφίας ή εξυπηρετεί τα συμφέροντα των αστών. Αυτό είναι το ερώτημα. Και δεν είναι το ερώτημα ποιος είναι καλός άνθρωπος και ποιος δεν είναι. Στην τελική, αυτό που μας έχει αποδείξει 5 χρόνια αλλά και πολύ περισσότερα, στην πολιτική δεν υπάρχουν καλοί άνθρωποι. Υπάρχουν τάξεις, υπάρχουν συμφέροντα και υπάρχει διάθεση για συγκρούσεις ή μη διάθεση για συγκρούσεις. Και το ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είχε διάθεση για σύγκρουση φάνηκε από την πρώτη μέρα της διακυβέρνησης. Είχε διάθεση να κοιμήσει με έναν τρόπο το κίνημα όσο μπορούσε, ακριβώς γιατί δεν ήθελε το λαό στον δρόμο. Και φάνηκε γιατί δεν κατέβηκε ούτε το νομοσχέδιο, για παράδειγμα, για τα κανάλια, το οποίο φάνηκε πολύ αργότερα για ποιο λόγο δεν κατέβηκε το νομοσχέδιο για τις άδειες των καναλιών. Δεν κατέβηκε κανέναν καινούριο φορολογικό που να φορολογεί τον πλούτο. Δεν χτυπήθηκε το λαθρεμπόριο, δεν πήγε κανένας φυλακή. Δεν άνοιξαν οι φάκελοι, δεν ασχοληθήκαμε με σκάνδαλα προηγούμενων χρόνων που είναι πάρα πολύ γνωστά. Και ούτω καθεξής. Και αυτά δεν ήταν ζητήματα καθυστέρησης, κολυσιεργίας, μόλις πήραν τα υπουργεία και δεν ξέραν, δεν προλαβαίνανε κλπ. Ήταν επιλογή σαφέστατη, γιατί η συμμαχία που είχαν από πολύ πριν κυβέρνηση ήταν με την αστική τάξη αυτής της χώρας. Και όλο το υπόλοιπο και της διαπραγμάτευσης ήταν για να πιστεί και ο τελευταίος άνθρωπος ότι τελικά το καλύτερο που θα μπορούσαν να φέρουν είναι το όποιο μνημόνιο θα έφερναν. Και για να μπορεί ο Τσίπρας να βγαίνει σήμερα και να αναπαράγει την εκδοχή ότι 17 ώρες βασανιζόταν στο Eurogroup και έκανε ό,τι καλύτερο μπορούσε. Νομίζω ότι ξέρουμε όλοι και σε αυτό φταίει και το 62% του δημοψηφίσματος. Σε αυτό εκείνη η εβδομάδα έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο. Όχι μόνο γιατί ένα κομμάτι της αριστεράς, της κινηματικής αριστεράς και σε μεγάλο βαθμό η ανταρσία και όχι όλος ο ΣΥΡΙΖΑ προφανώς βγήκαν μπροστά και πάλεψαν για το όχι, αλλά κυρίως γιατί εκείνες τις μέρες η συζήτηση βάθαινε. Έβλεπες κόσμο που σου έλεγε ναι, ξέρω ότι αν πούμε όχι αυτό περιέχει ένα ρίσκο, ξέρω ότι μπορεί να βγούμε από την Ευρωζώνη λέγοντας όχι, αλλά νομίζω ότι ήρθε η ώρα να το κάνουμε. Και καταλάβαινε ότι το να το κάνουμε σημαίνει να πάρει πράγματα πάνω του. Σημαίνει ότι δεν θα μας σώσει ένας, αλλά όλοι μαζί θα προσπαθήσουμε να χαράξουμε έναν άλλο δρόμο για την ελληνική κοινωνία. Το θέμα είναι να μάθουμε από όλα αυτά. Να μάθουμε και να πάρουμε εμπειρίες και διδάγματα και να μάθουμε κι εμείς. Η ανταρσία από το 2010 μιλάει για ένα μεταβατικό πράγμα, το οποίο στην πραγματικότητα επιβεβαιώθηκε. Όμως, όντως, αυτοί οι 5 μήνες της διαπραγμάτευσης δώσαν πολύ περισσότερα επιχειρήματα
σαν εικόνες, σε αυτά που εμείς λέγαμε 5 χρόνια, και αυτό πρέπει να το κρατήσουμε. Το ερώτημα όμως για μένα είναι η επόμενη μέρα. Και εδώ είναι τα δύσκολα. Γιατί με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, όντως από την κάλπη θα προκύψει μια συγκυβέρνηση της αριστεράς, της δεξιάς και της προσόδου και θα έχει κυβερνητικό πρόγραμμα το μνημόνιο. Το θέμα είναι ότι αυτό το μνημόνιο σημαίνει πραγματική κοινωνική καταστροφή, πλήρη κοινωνική καταστροφή, έρχεται να κάτσει πάνω στα προηγούμενα 5 μνημονιακά χρόνια. Αυτό το πρόγραμμα που πρακτικά δεν θα βγαίνει και το γνωρίζουν ήδη, σημαίνει ότι συνεχώς θα πρέπει να ταΐζουμε το Ταμείο Ξεπουλήματος της Δημόσιας Περιουσίας, το Ταμείο των 50 δις. Όποιος γνωρίζει ότι τα 14 περιφερειακά αεροδρόμια της χώρας πουλήθηκαν για 1,4 δις ευρώ, ξέρει ότι για να φτάσουμε τα 50 δις θα πρέπει τουλάχιστον να βάλουμε μέσα και τα εισιτήρια της Ακρόπολης ή και το ίδιο το μνημείο. Καταλαβαίνει τι σημαίνει αυτό. Καταλαβαίνει, για παράδειγμα, ότι το νομοσχέδιο για τους Αιγιαλούς που καταφέραμε να τον μπλοκάρουμε επί κυβέρνηση Σαμαρά είναι ένα από τα πρώτα που θα έρθουν. Το νομοσχέδιο που θα ιδιωτικοποιεί τους Αιγιαλούς και θα τους κλείνει και θα τους δίνει σε κάποιους μεγαλοεπιχειρηματίες που θα αγοράζουν γη μέσω του ΤΑΙΠΕΔ για να τους εκμεταλλεύονται κατά αποκλειστικότητα. Το μνημόνιο 3 επίσης σημαίνει ότι θα αρχίσουν οι πληστηριασμοί σπιτιών. Θέλω να θυμίσω ότι το 2015 δεν ψηφίστηκε ποτέ από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ οποιαδήποτε διάταξη για αναστολή των πληστηριασμών που ψηφιζόταν μέχρι τα προηγούμενα χρόνια, και οι πληστηριασμοί απλώς έχουν ανασταλεί με την καλή θέληση της Ένωσης Ελληνικών Τραπεζών. Όσοι πληστηριασμοί έχουν ανασταλεί, γιατί αυτή τη στιγμή που μιλάμε συνεχίζονται πληστηριασμοί στα ειρηνοδικεία και τώρα με τα καινούργια μέτρα θα γίνονται ηλεκτρονικά οι πληστηριασμοί για να μην μπορούν και να μπλοκαριστούν. Το ερώτημα λοιπόν είναι η επόμενη μέρα μετά τις 20 Σεπτέμβρη. Και με βάση αυτό το ερώτημα πρέπει να απαντηθεί και το ερώτημα του τι ψηφίζουμε στις 20 Σεπτέμβρη. Την επόμενη μέρα χρειαζόμαστε, και είναι αναγκαστικό αυτό, εκείνο το κοινωνικοπολιτικό μέτωπο αγωνιστών και αριστερών που θα μπορέσει να βάλει πραγματικά φραγμό στη μνημονιακή πολιτική. Όχι επειδή θα κάνει απλώς διαδηλώσεις, αλλά επειδή θα οργανώσει το λαό, θα οργανώσει τους εργαζόμενους με διαφορετικά χαρακτηριστικά, με χαρακτηριστικά πυγμής, με χαρακτηριστικά αντιδομών και με χαρακτηριστικά στην πράξη. Που σημαίνει ότι θα μπλοκαριστούν πληστηριασμοί γιατί θα βάλουμε μπροστά τα κορμιά μας. Που σημαίνει ότι δεν θα κάνουμε μόνο διαδηλώσεις για πρόσφυγες, που είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνουμε, και αύριο είναι πολύ σημαντικό που η κεντρική προεκλογική εκδήλωση της Ανταρσία θα μετατραπεί σε πορεία στα γραφεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να πρωτοφωνάξουμε ότι είναι δολοφόνοι, αλλά θα μπορεί να κάνει καταλήψεις στέγης και να στεγάζει τους πρόσφυγες και τους μετανάστες. Που θα μπορεί να ανοίξει συλλογικές κουζίνες για να τρώνε οι άνθρωποι που είναι στα συσίτια της Εκκλησίας, και δεν θα το κάνει βέβαια με τα λεφτά του ΕΣΠΑ όπως θα το κάνουν οι ΜΚΟ και οι διάφορες ομάδες αλληλεγγύης που θα στεγαστούν υπό τη σκέπη της όποιας νέας κυβέρνησης, γιατί υπάρχουν και τα εκατομμύρια του Juncker δήθεν για την ανθρωπιστική κρίση. Το νέο ΕΣΠΑ δηλαδή, που ουσιαστικά ένα μεγάλο του κομμάτι θα πάει στο να δοθούν κάποια ψίχουλα σε ανθρώπους που δεν έχουν τίποτα, τα οποία ψίχουλα ουσιαστικά μέσα σε 5 χρόνια ίσως να ισοσκελίσουν μόνο το ΦΠΑ, το πόσο ακρίβει είναι το ΦΠΑ στο ψωμί και στα βασικά είδη κατανάλωσης. Την επόμενη μέρα πρέπει να μας βρει με ένα μέτωπο κοινωνικοπολιτικό του όχι, πραγματικά δημοκρατικό, με πραγματικές λαϊκές συνελεύσεις που πραγματικά θα αισθάνεται, που θα μπορεί να αξιοποιήσει τα καλύτερα παραδείγματα, τις καλύτερες εμπειρίες που είχαμε αυτά τα τελευταία 5 χρόνια, και αυτές ήταν η άμεση δημοκρατία των πλατιών, αυτές ήταν τα αυτοδιαχειριζόμενα εγχειρήματα της ΒΙΟΜΕ, της ΕΡΤ Open. Αυτά ήταν το πώς καταφέραμε να κρατήσουμε όρθια σχολεία, νοσοκομεία, υπηρεσίες στο δημόσιο, τον ΟΑΕΔ, τα γκισέ του ΙΚΑ. Όχι επειδή το ήθελε μια πολιτική ηγεσία, γιατί τις πολιτικές ηγεσίες είχαμε πάντα απέναντι αυτά τα 5 μνημονιακά χρόνια, γιατί θέλανε να διαλύσουν το δημόσιο και να το κόψουν κομμάτι-κομμάτι. Αλλά γιατί βγήκε μπροστά εκείνος ο κόσμος στο δημόσιο που ποτέ δεν έπαιρνε φακελάκι και που πάντα πίστευε ότι δουλεύοντας στο δημόσιο δουλεύει για το κοινωνικό σύνολο και όχι για την εκάστοτε κυβέρνηση ή για τον εκάστοτε διευθυντή του. Βγήκε μπροστά αυτός ο κόσμος και ακριβώς επειδή θέλει να προσφέρει στους ανέργους, στους συνταξιούχους, έκανε το καλύτερο δυνατό για να μπορέσουν να σταθούν αυτές οι υπηρεσίες όρθιες. Αυτά τα καλύτερα παραδείγματα πρέπει να αξιοποιήσουμε για να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα γερό κοινωνικοπολιτικό μέτωπο με πρακτικές, με αντιπρακτικές
το οποίο δεν θα είναι όμως εθελοντισμός, ταυτόχρονα θα διεκδικεί να γκρεμίσει τις πολιτικές του μνημονίου, θα διεκδικεί να γκρεμίσει το πολιτικό προσωπικό που υπηρετεί τις μνημονιακές πολιτικές και την νεοφιλελεύθερη There is no alternative που πλέον θα πουληθεί στη χώρα μας από την 21η Σεπτέμβρη σε μεγάλο βαθμό. Και το θέμα είναι αν έχουμε εκείνη την αριστερά που αντιστοιχεί σε αυτή την αναγκαιότητα. Γιατί αυτά τα 5 μνημονιακά χρόνια, ο τρόπος με τον οποίο η εργατική τάξη και τα μικρομεσαία στρώματα προλεταριοποιούνται ραγδαία, φτωχοποιούνται, ο τρόπος με τον οποίο πια σε περιοχές που ούτε στην κατοχή δεν πείνασαν, όπως είναι η Κρήτη που ήμουν χτες, ας πούμε, η πατρίδα μου, και σήμερα υπάρχουν άνθρωποι στο Ηράκλειο που τρώνε από τα σκουπίδια, σε μια περιοχή που πραγματικά είναι πλούσια, που πραγματικά παρήγαγε τα πάντα και πραγματικά ακόμα και στην κατοχή δεν πείνασε ο κόσμος. Ποια είναι η αριστερά εκείνη, μάλλον υπάρχει σήμερα εκείνη η αριστερά που μπορούσε να ανταποκριθεί, που ανταποκρίθηκε στην οργάνωση αυτού του λαού, ούτως ώστε να πάρει την κατάσταση στα χέρια του και να βγάλει τα ταξικά του συμφέροντα προσκήνιο και να τα υπερασπιστεί? Νομίζω ότι σε αυτό το ερώτημα πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Καμία εκδοχή της αριστεράς σήμερα, αυτά τα τελευταία 5 χρόνια, δεν έχει καταφέρει πλήρως να μπορεί να πει ότι είναι αυτή η αριστερά. Προφανώς δεν είναι το ΚΚΕ. Προφανώς δεν είναι το ΚΚΕ που η μόνη του φιλοδοξία είναι σε κάθε εκλογές να παίρνει 1,5% παραπάνω. Που δεν δούλεψε καν για το όχι στο δημοψήφισμα. Που δεν μπαίνει σε κανένα ενωτικό αγώνα. Και που στην πραγματικότητα είναι έχει την πιο συντηρητική αντίληψη, γιατί έχει την αντίληψη: έχω ένα χωραφάκι και δεν θέλω περισσότερα από αυτό. Απλά να μεγαλώνει λίγο το χωράφι μου. Δεν με νοιάζουν οι συνολικές ανατροπές. Προφανώς δεν ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος δεν είναι πια ούτε καν αριστερά. Προφανώς δεν είναι ούτε η Λαϊκή Ενότητα, παρότι συσπηρώνεται πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι κόσμου που μας ενδιαφέρει να είμαστε, που είναι αγωνιστικό και μας ενδιαφέρει να είμαστε μαζί την επόμενη μέρα. Γιατί πέρα από όλες τις άλλες κριτικές που έχουν γίνει στο πρόγραμμά τους και το πόσο συνεχίζει τα μισόλογα του ΣΥΡΙΖΑ, παρότι περάσαμε όλο αυτό το 5 μήνες διαπραγμάτευσης και πλέον έχουν βγει συμπεράσματα, για μένα το πιο σημαντικό είναι ότι δεν έχει γίνει αυτοκριτική. Για μένα το πιο σημαντικό είναι ότι η ηγετική ομάδα της Λαϊκής Ενότητας το Γενάρη μας καλούσε να ψηφίσουμε ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτό ήταν η πιο χαμένη ψήφος το Γενάρη. Για το ότι η ηγετική ομάδα της Λαϊκής Ενότητας μετά τις 20 Φλεβάρι, που ήταν σαφές ότι η ελληνική κυβέρνηση έχει ήδη αναγνωρίσει το χρέος, έχει ήδη αναγνωρίσει τις ιδιωτικοποίησεις, έχει ήδη αναγνωρίσει όλο το προηγούμενο μνημονιακό πρόγραμμα και ουσιαστικά διαπραγματεύεται για την ποσότητα των μέτρων που θα έχει το καινούργιο μνημόνιο που θα φέρει. Δεν όρθωσαν ανάστημα σε αυτό. Δεν όρθωσαν ανάστημα ούτε όταν το όχι έγινε ναι σε μια εβδομάδα. Άρχισαν πάρα πολύ. Και χρειάζεται μια αυτοκριτική, όχι για είδη αυτομαστιγώματος, αλλά γιατί αν δεν κάνεις κριτική σε αυτό που έκανες πριν, δεν μπορείς να κάνεις μια τομή με το παρελθόν σου, να καταλάβεις τι λάθη έκανες και να ξεκινήσεις μια καινούργια αρχή. Και νομίζω ότι η φοβικότητα που δείχνει η Λαϊκή Ενότητα απέναντι, ας πούμε, στο να μιλήσει ξεκάθαρα για την ρήξη με την Ευρωπαϊκή Ένωση, εδράζεται ακριβώς αυτό. Στο ότι δεν θέλει να βγάλει συμπέρασμα την προηγούμενη περίοδο και με μια κεκτημένη ταχύτητα προσπαθεί να αντιγράψει κάποιες τακτικές που θεώρησε ότι έφεραν το ΣΥΡΙΖΑ ψηλά, μόνο που αυτές οι τακτικές δοκιμάστηκαν και απέτυχαν. Και αυτό είναι μια συλλογική εμπειρία. Και για να εμπνεύσεις πρέπει να πας πέρα από αυτό. Στην πραγματικότητα, ούτε η ανταρσία από μόνη της έχει καταφέρει σε αυτά τα 5 χρόνια να είναι αυτή η αριστερά. Όχι γιατί δεν έχει προσπαθήσει, η ανταρσία έχει το πιο σαφές και πλήρες πρόγραμμα, μεταβατικό πρόγραμμα εξόδου από την κρίση, που είναι το μόνο που πραγματικά απαντάει και αυτό αποδεικνύεται. Έχει το πιο αγωνιστικό κομμάτι του κόσμου, εκείνο το κομμάτι του κόσμου που στάθηκε πάντα δίπλα, ανεξαρτήτως του γινόταν στις 9 εκλογικές αναμετρήσεις που είπε και ο Γιώργος προηγουμένως. Βρέθηκε μπροστά σε κάθε αγώνα. Και είναι ένα πραγματικά ριζοσπαστικό δυναμικό, ένα δυναμικό που θα πάρει τα πράγματα και θα τα πάει μέχρι τέλους. Και είναι ένα δυναμικό που θα βάλει μπροστά και το κεφάλι του και θα το σπάσει. Όμως δεν έχουμε καταφέρει όντως να είμαστε εκείνη η επαναστατική αριστερά που θα αντιστοιχούσε σε τέτοιες συνθήκες φτωχοποίησης και προλεταριοποίησης του κόσμου. Εκείνη η επαναστατική αριστερά που θα μπορούσε να εμπνεύσει όχι για τον εαυτό της, ότι όντως είναι η πιο αγωνιστική δύναμη και αυτό μας το αναγνωρίζουν όλοι, αλλά ότι μπορεί να οργανώσει το λαό και έτσι η δύναμη να είναι πολλαπλάσια. Γιατί η αριστερά οφείλει να είναι η άκρη της αιχμής του δώρατος. Το δώρη είναι ο λαός, ο οργανωμένος λαός. Με αυτή την έννοια, εμένα δεν με ενοχλεί να κάνω αυτοκριτική για την ανταρσία και να πω ότι στο κοινωνικοπολιτικό μέτωπο που χρειαζόμαστε την επόμενη μέρα, το πιο πολύτιμο δυναμικό για μένα θα είναι το δυναμικό που συσπηρώνεται γύρω από την ανταρσία. Θα είναι το κινηματικό δυναμικό. Θα είναι το δυναμικό
που δεν πήγε για οφίτσια, θα είναι το δυναμικό που δεν είχε αυταπάτες για την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ, θα είναι το δυναμικό που δεν είχε αυταπάτες επίσης, γιατί τα πράγματα αλλάζουν απλώς με μια ψήφο, και θα είναι το δυναμικό που τράβηξε αγώνες μέχρι τέλους. Αυτό το δυναμικό όμως, που πρέπει να στηριχτεί στις 20 Σεπτέμβρη, θα πρέπει να μπορέσει να κάνει ένα μεγάλο κάλεσμα και σε όλο το υπόλοιπο δυναμικό της αριστεράς και σε όλους τους αγωνιστές του κινήματος που μπορεί να μην είναι σε κανένα κόμμα της αριστεράς και σε όλο τον κόσμο που ψήφισε ΣΥΡΙΖΑ και με μια ελπίδα και διαψεύστηκε η ελπίδα του και δεν πρέπει να πισωγυρίσει στην ήττα, αλλά πρέπει να σφίξει τα δόντια και να καταλάβει ότι αυτό που τον κορόιδεψε δεν ήταν η ελπίδα στην αριστερά, ήταν η ελπίδα ότι όλα μπορούν να γίνουν εύκολα με μια απλή ψήφο στις εκλογές. Αυτό το δυναμικό πρέπει να αποφασίσει ότι την επόμενη μέρα θα τραβήξει μπροστά για να μπορέσει να στήσει ένα τέτοιο κοινωνικό-πολιτικό μέτωπο του όχι μέχρι το τέλος, μέσα από τις λαϊκές συνελεύσεις που θα γίνουν στις γειτονιές και ήδη ξεκινήσαν από τον Ιούλιο αυτές, μέσα από το στήσιμο νέων σχημάτων στους εργασιακούς χώρους, μέσα από μια αναζωογόνηση του εργατικού κινήματος, όπως τα είπε και ο προηγούμενος σύντροφος, μέσα από στήσιμο επιτροπών βάσης και καινούριων σωματείων σε χώρους που είναι ημιοαπασχολούμενοι, ακόμα και άνεργοι, για να μπορέσουν τα 2 εκατομμύρια άνεργοι να γίνουν πραγματικά αιχμή του, να γίνουν βέλος ενάντια στον αστικό εχθρό και όχι να είναι κλεισμένοι στα σπίτια τους. Για να μπορέσουν οι 480.000 νέοι 18-35 χρονών που έχουν βγει στο εξωτερικό να γυρίσουν πίσω. Γιατί εν έτη 2015 πραγματικά ο τρόπος με τον οποίο θα μπορούσαμε, ο πλούτος που παράγεται είναι απίστευτος και ο τρόπος με τον οποίο θα μπορούσε να μοιράζεται σε όλους εξίσου είναι πραγματικός και όχι φανταστικός. Εκτός από το ερώτημα για την αριστερά, υπάρχει και το ερώτημα και με ποιο λαό. Και αυτό το ερώτημα θα μας το βάζουν μετά τις 20 Σεπτέμβρη, γιατί θα ισχυρίζονται όλοι ότι στις 20 Σεπτέμβρη ο λαός θα ψήφισε μνημονιακά. Εγώ απαντάω με το λαό αυτόν που αγωνίστηκε τόσο, με το λαό αυτό που είπε το όχι, με το λαό αυτό που δίνει μάχη κάθε μέρα στη δουλειά του απέναντι στην τρομοκρατία του αφεντικού να μην προδώσει το διπλανό του, και δεν είναι όλοι, και με το λαό αυτό που επιλέγει, εκεί που το κάνει, να δίνει και τις συγκρούσεις του. Το παράδειγμα της ΕΡΤ για μένα είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό. Η ΕΡΤ έκλεισε ως κρατική και ξανά άνοιξε ως δημόσια. Δεν ήταν όλοι. Στο αυτοδιαχειριζόμενο εγχείρημα της ΕΡΤ δεν ήταν όλοι. Δεν ήταν οι καλοπληρωμένοι κυφήνες. Δεν ήταν αυτοί που ήταν υπάλληλοι των εκάστοτε κυβερνήσεων. Ήταν ο υπόλοιπος κόσμος της ΕΡΤ όμως και πάρα πολύ αλληλέγγυοι. Και ξανά άνοιξε ως δημόσια ΕΡΤ Open, η οποία παρήγαγε ένα πρόγραμμα για πάρα πολύ καιρό που ήταν πραγματικά δημόσιο. Και μετά ήρθε ένα νομοσχέδιο από μια δίθεν αριστερή κυβέρνηση για να ξανακάνει την ΕΡΤ κρατική, αυτό που ήταν, και να ξαναπάρει πίσω όλους αυτούς. Στην πραγματικότητα, το παράδειγμα της ΕΡΤ δείχνει ότι σε όλους τους χώρους η πλειονότητα ανήκει σε εκείνο το λαό που αντιστέκεται, ανήκει σε εκείνο το 62%, η μειονότητα ανήκει σε αυτούς που θα γλύφουν πάντα τα αφεντικά και με αυτή τη μειονότητα θα έρθουμε σε ρήξη και σε σύγκρουση. Αλλά το σημαντικό είναι ότι το 62% που θα έρθει σε ρήξη και σε σύγκρουση υπάρχει. Και αυτό που χρειάζεται είναι να οργανωθεί και να εμπνευστεί. Με το βλέμμα στην επόμενη μέρα, λοιπόν, σας καλώ να στηρίξουμε την ανταρσία στις 20 Σεπτέμβρη, γιατί αυτή η αριστερά πρέπει την επόμενη μέρα να βρεθεί ενισχυμένη τόσο ώστε να μπορεί να παίξει το ρόλο που της αναλογεί. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τη Δέσποινα Κουτσούπα. Θα παρακαλούσα τον Νίκο Πελεκούδα να έρθει να απευθύνει ένα χαιρετισμό εκ μέρους του ΕΚ. Σύντροφοι, καλησπερίζω από το Εργατικό Επαναστατικό Κόμμα, που είναι συνιστός της εκλογικής συνεργασίας Ανταρσία ΕΚ. Και θα ήθελα να πω κυρίως γύρω από ένα ζήτημα, θέλω να κινηθώ στην τοποθέτησή μας. Πιστεύουμε ότι το βασικό διακύβευμα των εκλογών του Σεπτέμβρη είναι ότι θα πρέπει να πούμε την αλήθεια προς την εργατική τάξη και προς εμάς. Αν ισχύει αυτό που είπε ο Γιώργος, που για μας ισχύει, ότι οποιαδήποτε ελληνική κυβέρνηση προκύψει μετά τις 20 Σεπτέμβρη θα βρίσκεται σε ένα διεθνές και ευρωπαϊκό περιβάλλον το οποίο είναι μπροστά σε μια νέα καμπή της κρίσης του. Θυμίζω εδώ ότι η Κίνα μέσα σε μία μέρα έχασε 3 φορές το ακαθάριστο εθνικό προϊόν της Μεγάλης Βρετανίας.
τις παραμονές της συμφωνίας από την Ελληνική Βουλή των προαπαιτούμενων για το μνημόνιο, ο Σόιμπλε δηλώνει ότι μιλάμε για ένα πρόγραμμα ανεφάρμοστο και ότι θα είναι καλό να προχωρήσουμε σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση ομόκεντρων κύκλων, όπου με βάση τα οικονομικά επίπεδα και τους δείκτες μπορούμε να πάμε σε διαφορετικές ολοκληρώσεις. Άρα ισχύει. Αν ισχύει αυτό που βάλει η Δέσποινα, ότι το αστικό πολιτικό προσωπικό στην Ελλάδα δεν έχει επιλογές και εναλλακτικές, να μην μιλήσουμε στα σοβαρά για επιλογές στην Πουλεβέντη, οι οποίες είναι προφανές γιατί προβάλλονται, που αν δούμε σοβαρά το τι λέει αυτή την περίοδο, αυτό το πολιτικό προσωπικό είναι πραγματικά επικίνδυνο. Θυμίζω ότι ο Σόιμπλε έχει δίκιο, λέει ο Λεβέντης τώρα, έχει δίκιο, εμείς φταίμε, ή αυτά που λένε ξανά οι χρυσαυγίτες, που εναγκαλίζονται στο Βίτσι με βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας και δεν πρέπει να τα αφήσουμε να περάσει έτσι, τους παίρνουν πάλι στις φτερούγες τους για την επόμενη μέρα, άρα δεν έχουν επιλογές. Και κυρίως, αν πρέπει να βγάλουμε, νομίζουμε, ένα συμπέρασμα, είναι ότι οποιαδήποτε κυβέρνηση και να προκύψει, όπως έκαναν και αυτές που πέρασαν τα προηγούμενα 5 χρόνια, η ύπαρξή τους είναι δεμένη με το μνημόνιο που ψήφισαν. Η κυβέρνηση Τσίπρα είναι η 4η κυβέρνηση που έπεσε. Όποιος ψήφισε μνημόνιο έπεσε. Παπατρέου, Παπαδήμος, Σαμαράς και αυτός. Άρα, η αντιπαράθεση για το επόμενο μνημόνιο, και αν ισχύουν αυτές οι μεταβλητές που είπαμε, η αντιπαράθεση για το μνημόνιο δεν είναι μια αντιπαράθεση, αυτή είναι η γνώμη μας, δεν είναι μια αντιπαράθεση για να δημιουργήσουμε μια νέα, δυνατότερη, σταδιακά και σιγά σιγά εργατική λαϊκή αντιπολίτευση. Δεν είναι αυτό. Δεν κρίνεται το αν εμείς θα γίνουμε σταδιακά λίγο πιο δυνατοί, να γεμίσει ο κουβάς λίγο περισσότερο με ψήφους ή με αγωνιστές. Και αυτά πολύτιμα. Αλλά ότι στην πραγματικότητα, αν ισχύουν αυτά, δηλαδή, για να μιλήσουμε με όρους κλασικούς, αν οι πάνω δεν μπορούν να κυβερνήσουν όπως έκαναν πριν, και αν οι κάτω δεν μπορούν να κυβερνηθούν όπως κυβερνώνταν πριν, τότε μπαίνει ζήτημα ταξικής κυριαρχίας. Μπαίνει ζήτημα ποιας κυβέρνησης. Άρα την επόμενη μέρα η παραμικρή αντιπαράθεση για τα δημοσιονομικά που λέει το μνημόνιο, για την ασφάλιση, για το μισθό, για το νέο συνδικαλιστικό νόμο που θα φέρουν, είναι σύμφυτη, είναι συνδεδεμένη με το αν θα υπάρχει μια κυβέρνηση όπως τη θέλουν. Κρίνεται αν η εργατική τάξη, οι εργαζόμενοι, οι εκμεταλλευόμενοι και οι κολλασμένοι, αν θα μπορέσουν να δημιουργήσουν τα δικά τους όργανα, τα δικά τους ανεξάρτητα κέντρα αγώνα πάλης, που θα μπορούν να παίρνουν πλευρές της ζωής επάνω τους, να τις οργανώνουν και τελικά να θέτουν το ζήτημα ότι πρέπει να κυβερνήσουμε την κοινωνία, πρέπει να έχουμε εργατική εξουσία. Θα κριθεί στην κόψη αυτό το βασικό ερώτημα τελικά. Δεύτερη αλήθεια είναι ότι δεν μπορεί να υπάρχει καμία εθνική λύση και εθνική επιλογή. Συγχωρέστε με, αλλά θέλω να προσθέσω στο τραπέζι. Η βασική κριτική μας για τη Λαϊκή Ενότητα και το Λαφαζάνι δεν πρέπει να είναι ότι έχει αγωνιστές, αλλά δεν μας έβαλε τη διατύπωση για τη ρήξη με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το πρόβλημα είναι αλλού. Είναι ότι πάει να κλείσει ένα δυσθεώρητο, συστημικό αδιέξοδο, διεθνές και ελληνικό, στις αυταπάτες ενός δυνατού εθνικού νομίσματος. Άρα, σε μια νέα φάση και μια νέα εκδοχή ταξικού συμβιβασμού, σύντροφοι. Αυτό είναι το βασικό. Δηλαδή υπόσχεται μια νέα, άλλη εθνική οικονομία με ένα άλλο δυνατό εθνικό νόμισμα. Θυμίζω εδώ τις ηλαρότητες ότι αν υπήρχε δραχμή τα μαγαζιά θα ήταν ανοιχτά στις σταδίου, να μην τα σχολιάσουμε. Υπόσχεται δηλαδή μια νέα φάση μύθων, νανουρισμάτων και ουσιαστικά συμβιβασμών με την κυρίαρχη αστική και εθνική πολιτική, όποια και είναι αυτή. Αυτό είναι το βασικό πρόβλημα. Και από αυτή τη σκοπιά πρέπει να πούμε καθαρά στους εργαζόμενους, στους νέους ανθρώπους, στους άνεργους, ότι οποιαδήποτε εθνική επιλογή, οποιαδήποτε προγραμματική δέσμευση για εθνικές παραγωγικές ανασυγκροτήσεις, για οικονομία η οποία μπορεί μόνη της να τα βγάλει πέρα, είναι αυταπάτες. Ίσα-ίσα πρέπει να πούμε καθαρά ότι με εμάς, με την εργατική τάξη στο τιμόνι, θα περάσουμε δύσκολα. Είναι δεδομένο θα περάσουμε δύσκολα, αλλά υπάρχει μια πλευρά. Και με αυτό είναι το τρίτο σημείο της αλήθειας που θέλω να προτείνω σε εμάς. Ναι, πρέπει να πούμε ρήξη και αποδέσμευση στην Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ. Σαφώς. Για εθνικούς, οικονομικούς, για κοινωνικούς, για οποιοσδήποτε άλλους λόγους. Υπάρχει όμως ένα ερώτημα.
Αυτό δεν πρέπει να πηγαίνει μαζί με μια προγραμματική πρόταση ενός εργατικού διεθνισμού στην Ευρώπη, καταρχάς, και στον κόσμο ολόκληρο? Ερώτηση. Πρέπει να το πούμε καθαρά. Μπορεί να υπάρχει μια άλλη κατάσταση έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία δεν θα ενοποιεί με τους εργαζόμενους στο τιμόνι, με την οργάνωση της κοινωνίας, από αυτούς στην υπόλοιπη Ευρώπη, για να μπορέσουμε τελικά να απαντήσουμε ολοκληρωμένα? Διότι για μας η διαγραφή του χρέους, η εθνικοποίηση των τραπεζών και όλο το υπόλοιπο πρόγραμμα που συμφωνούμε, και γι' αυτό βρεθήκαμε και μαζί στην εκλογική συνεργασία, υπάρχει όμως μια κρίσιμη παράμετρος. Ότι όλα αυτά είναι, προφανώς πρέπει να παλεύονται από τώρα, αλλά είναι αποτελέσματα μιας άλλης ταξικής εργατικής κυβέρνησης και εξουσίας. Είναι ερώτημα προς όλους σας. Μπορούμε να επιβάλλουμε διαγραφή του χρέους σε φιλεργατική, σε εργατική κατεύθυνση, με μια άλλη αστική ή ημιεργατική ή μισοταξικοσυμβιβασμένη κυβέρνηση μέσα στο αστικό πλαίσιο? Μπορούμε? Είναι ένα ζήτημα. Και τέταρτο, και με αυτό θέλω να κλείσω, για τα μέτωπα και την επόμενη μέρα που βάλουν σύντροφοι. Καταρχάς, εμείς χαιρετίζουμε το γεγονός ότι η λαϊκή ενότητα δεν είναι στα ψηφοδέλτιά μας και ότι οι διαπραγματεύσεις ναυάγησαν. Δεν θα μπορούσαμε και δεν θα έπρεπε να ήμασταν με αυτές τις δυνάμεις, και το αντιλαμβάνεστε από την τοποθέτησή μου. Παρόλο που με τον κόσμο, παρόλο που πρέπει να τίνουμε χείρα κοινής δράσης και αγώνα την επόμενη μέρα, το γεγονός ότι προγραμματικά διαφωνούμε δεν πρέπει να μας διαχωρίσει ούτε από την δυσαρέσκεια στο ΣΥΡΙΖΑ, ούτε από τη δυσαρέσκεια στη λαϊκή ενότητα και γενικά από τον κόσμο ο οποίος θέλει να δώσει τη μάχη. Και είναι κρίσιμη πλευρά. Ταυτόχρονα όμως πιστεύουμε ότι, και πρέπει να βγάλουμε τα συμπεράσματά μας, ότι δεν μπορούμε να έχουμε την επόμενη μέρα μέτωπα που θα κλείνουν το μάτι ή θα ανέχονται δυνάμεις εθνικής κατεύθυνσης. Δυνάμεις που πιστεύουν ότι μπορούν να απαντήσουν μόνο ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τελεία. Μόνο ενάντια σε ένα νόμισμα ευρωπαϊκό. Τελεία. Όχι. Πιστεύουμε ότι μπορούμε να έχουμε ένα μέτωπο διεθνιστικό, εργατικό, μια αριστερά αδογμάτιστη, στηριγμένη πάνω στο ανοιχτό ρήγμα και το ανοιχτό στίχημα του Οκτώβρη, στο ανοιχτό ρήγμα της ελληνικής επανάστασης του 40-49, η οποία ακόμα τους τρομάζει και γι' αυτό πάνε στο Βίτσι και στο Γράμμο και γιορτάζουν, για να πάρουν την ιδεολογική ηγεμονία της επόμενης μέρας, μάταια για μας, και για να τιμήσουμε όλες τις εξεγέρσεις του παρόντος, όπως και το Δεκέμβρη του 2008. Από αυτή τη σκοπιά, για να συνδεθεί η εκλογική μας δουλειά με την πραγματική διεργασία, όπως ήταν την Παρασκευή η ακύρωση της συγκέντρωσης των Χρυσαυγητών στον Πειραιά, και είναι μια μεγάλη μας επιτυχία, σας καλώ, και έτσι πρέπει να δοθεί η μάχη, στις 18 του μήνα, Παρασκευή, 2 μέρες πριν τις εκλογές, να είμαστε στο Κερατσίνι, όχι μόνο για να τιμήσουμε τον Παύλο, που τραγούδισε, πάλεψε, μάτωσε και έχασε τη ζωή του στο Κερατσίνι, όπως θα έκανε οποιοσδήποτε από εμάς, όχι μόνο γι' αυτό, αλλά κυρίως για να δείξουμε ότι η αντιφασιστική, η αντιρατσιστική και η αντιεθνικιστική πάλι είναι συστατικό στοιχείο της μάχης αυτού εδώ του χώρου, και πριν τις εκλογές και μετά τις εκλογές. Άρα στις 18 στο Κερατσίνι και μετά τις εκλογές πάλι εδώ για μια νέα επαναστατική αριστερά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον Νίκο Πελακούδα. Θα ήθελα, πριν περάσουμε στις δικές σας παρεμβάσεις, να διαβάσω ένα χαιρετισμό, το χαιρετισμό του συντρόφου του Σπύρου του Αλεξίου. Αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες, λυπάμαι που δεν μπορώ να είμαι στην εκδήλωση της ανταρσίας στην πόλη μας. Η μάχη όμως δίνεται σε όλη την Ελλάδα. Μια σκέψη μόνο, οι σύντροφοι και οι συντρόφισσες που θα μιλήσουν θα τα πούν καλύτερα. Όλοι και όλες ξέρουμε πως την επόμενη μέρα ντόπιοι και ξένοι εκπρόσωποι του κεφαλαίου ετοιμάζουν έναν αληθινό αρμαγεδόνα αντιλαϊκών μέτρων με το τρίτο μνημόνιο. Τα μνημονιακά κόμματα, ο ΣΥΡΙΖΑ, η Νέα Δημοκρατία και οι κολαούζοι τους, θα επιχειρήσουν να το επιβάλλουν. Ο αγώνας για την ανατροπή θα είναι σκληρός και το αποτέλεσμα των εκλογών θα κρίνει αν θα δοθεί από καλύτερες θέσεις. Δεν πρέπει ούτε μια ψήφος να δοθεί στα κόμματα του μαύρου μνημονιακού μπλοκ, δεν πρέπει κανείς να τους αφήσει ανοιχτό το δρόμο απέχοντας. Στηρίζουμε και στις εκλογές δυνάμεις που έδωσαν και συνεχίζουν να δίνουν τη μάχη, ώστε το όχι του λαού να φτάσει μέχρι το τέλος. Προσωπικά θα στηρίξω τη δύναμη
προσωπικά θα στηρίξω τη δύναμη που με τη μεγαλύτερη συνέπεια και σταθερότητα έδινε και δίνει αυτή τη μάχη, την ανταρσία. Η ισχυρή ανταρσία είναι το μεγάλο όπλο στον αγώνα για την ανατροπή του μνημονίου, για τη συγκρότηση του κοινωνικού και πολιτικού μετώπου που θα φτάσει το όχι του λαού μας ως το τέλος, ως τη νίκη. Σπύρος Αλεξίου, Δημοτικός Σύμβουλος Αγίας Παρασκευής. Χαλάνδρη, πες το κι αυτό. Εδώ στο Χαλάνδρη δίπλα μιλάει δηλαδή. Δεν το έγραφε, σύντροφε. Σε όλη την Ελλάδα την Λοιπόν, σύντροφοι, θα ήθελα να περάσουμε στις δικές σας τοποθετήσεις, παρεμβάσεις. Αν υπάρχουν ερωτήσεις, θα έλεγα να προηγηθούν, ώστε από τις τοποθετήσεις επόμενες μπορεί να απαντηθούν.